Η μαθητική ομάδα του ΠΕΠΑΛ Λευσίνας σας παρουσιάζει την αφίσα της στα πλαίσια του 4ου Διεθνούς Μαθητικού Συνεδρίου στην Πάδοβα της Ιταλίας με τίτλο «Αρπαγή του πολιτισμού». Συμμετέχουν Ιωάννης Βιολέτης, Παναγιώτης Σταύρου, Ιωάννης Κορώσης, Παναγιώτης Λιμπερόπουλος, Αρντιάν Τζέλο, Πάολο Μπάλι, Ζώης Πρεβίζης, Διονυσία Παπαδάκη, Ήλδα Ρόκα, Ευγενία Καλέτσι, Νικολέτα Ιδονοπούλου και Άννα Μπεκιάρη. Η έμπνευσή μας. Παρατηρώντας και αξιοποιώντας τα κοινά ιστορικά, πολιτιστικά και πολιτισμικά στοιχεία της ευρύτερης περιοχής του Βένετο με την πόλη μας, σκεφτήκαμε να θίξουμε το ζήτημα του πώς η εκβιομηχάνηση και η ανάγκη για εκμοντερνισμό μας καλλιεργεί ασυνείδητα αδιαφορία προς το αρχαίο και όχι μόνο πολιτισμό. Αυτός είναι ο λόγος για τον οποίο επιλέξαμε τον αρχαιοελληνικό μύθο της Περσεφόνης. Η αρχαιορωμαϊκή θεά Κέρες, αντίστοιχη της θεάς Δήμητρας στην αρχαιοελληνική μυθολογία, ως μητέρα της Προσερπίνας, δεν αντέχει τη θλίψη της απώλειας της κόρης της και γι' αυτό, ως θεά της γεωργίας, σταματά την καρποφορία των φυτών. Σύμφωνα με τον μύθο, ο Άδης την κρατά φυλακισμένη στο κάτω κόσμο για 6 μήνες και τους υπόλοιπους 6 βρίσκεται μαζί με τη μητέρα της στη γη. Έτσι σηματοδοτείται άλλωστε και η αλλαγή ανάμεσα σε χειμώνα και καλοκαίρι. Η απεικόνισή μας. Επιχειρήσαμε να απεικονίσουμε τον μύθο αυτό και πιο συγκεκριμένα την απαγωγή της Προσερπίνας όσο το δυνατόν πιο παραστατικά και περιγραφικά, ενώ ταυτοχρόνως επισημαίνοντας τη σημασία του μηνύματός μας, το οποίο είναι μια παράκληση να εκτελέσουμε την απάθεια και την αδιαφορία προς τη συντήρηση της κληρονομιάς και κουλτούρας μας. Πρωταγωνιστικό ρόλο δώσαμε στην αρπαγή του Ιταλού γλύπτη Μπερνίνη, αδιαμφισβήτητα εμπνευσμένο από τον ελληνικό μύθο. Η Προσερπίνα, η αντίστοιχη θεά της Περσεφόνης στο ρωμαϊκό πάνθεον, θεά της άνοιξης και της βλάστησης, προσπαθεί να αποδράσει από τα χέρια του Άδη, βασιλιά του κάτω κόσμου. Ο Άδης χαροπαλεύει να την κρατήσει σε αυτή την σχεδόν δυστοπική σύγχρονη πραγματικότητα, καθώς εκείνη στρέφεται πίσω στον αρχαίο πολιτισμό. Στην αφίσα, η Κέρες φαίνεται να βανδαλίζει το άγαλμα του Άδη, ενώ η κόρη της καθαρίζει το άγαλμα του εραστή της, δίνοντας μια νότα αισιοδοξίας ενάντια στην απάθεια που κυριαρχεί στο σήμερα. Μέσω αυτού του έργου μας πήραμε κάποια σημαντικά μαθήματα. Συνεργαστήκαμε, ερευνήσαμε και δημιουργήσαμε όλοι μαζί σε μια ομάδα και οργανωμένοι, με έναν κοινό σκοπό, καταφέραμε να κατανοήσουμε πραγματικά την ιστορική, πολιτισμική και πολιτιστική σημασία αυτών των δύο πόλεων, καθώς και τα πόσα τις ενώνουν.